Καλώς ήρθατε στη Βαλένθια. Δίπλα μου έχω πιθανότατα, για μένα προσωπικά είναι, η καλύτερη multistrada που έχει φτιάξει μέχρι σήμερα η Ducati. Είναι 950S. Τι χρειάζονταν η προηγούμενη multistrada 950 για να γίνει η καλύτερη multistrada της οικογένειας? Φυσικά όλη την τεχνολογία που είχε το 1200. Όλα τα gadgets, όλες τις ανέσεις. Αυτό ακριβώς έκανε η Ducati φέτος στην έκδοση S. Οι μηενεργητικές αναρτήσεις, corner ABS, έγχρωμη οθόνη TFT με connectivity και ένα ειδικό app που έχουν φτιάξει, απαραίτητα πια για να προσελκύσει στους πελάτες της νέας γενιάς, να μιλάνε στο κινητό, δεν το καταλαβαίνω, αλλά ο καθένας με τα προβλήματά του. Στον κινητήρα δεν έχουμε αλλαγές ως προς την απόδοση, αλλά η μεγάλη διαφορά είναι αυτό που μας εκνεύριζε στο προηγούμενο μοντέλο, ο συμπλέκτης. Έτσι, ενώ στο Hypermotard που οδηγήσαμε πριν ένα μήνα περίπου έχουν κάνει αλλαγές και στο εσωτερικό του κινητήρα με κεντροφόρους, ψεκασμούς κτλ. Στο Multistrada 950 ο κινητήρας εσωτερικά είναι ο ίδιος. Το μόνο που έχει αλλάξει είναι ο συμπλέκτης που έγινε υδραυλικός και να πω την αλήθεια δεν χρειαζόταν για κάτι παραπάνω. Πάμε όμως να συνεχίσουμε τη βόλτα μας και θα τα πούμε στον δρόμο τα υπόλοιπα, γιατί αυτή η μοτοσικλέτα ίσως να αλλάξει τα δεδομένα της κατηγορίας. Στις ζάντες υπάρχουν δύο επιλογές, φυσικά έχουμε 19 ιντσών τροχό μπροστά, υπάρχει και η ακτινωτή ζάντα που υπήρχε σαν οψιόν και στο προηγούμενο μοντέλο, απλά οι καινούργιες ηχητές είναι ελαφρύτερες, μισό κιλό η καθεμία, που όλοι καταλαβαίνουμε τι διαφορά έχει στην συμπεριφορά της μοτοσικλέτας στον γυροσκοπικό φαινόμενο μια ελαφρύτερη ζάντα. Από θέμα εργονομίας παραμένει αυτό που ήταν, είναι πιο ψηλό από το 1260 με τους τροχούς των 17 ιντσών. Αυτή η μοτοσυκλέτα είναι λίγο πιο ψηλή, αλλά υπάρχει δυνατότητα για διαφορετικού ύψους σέλες που ξεκινάνε από τα 800 mm ύψος. Οπότε και λίγο πιο κοντός να είσαι όπως εγώ, μια χαρά πατάω στο έδαφος, δεν έχω κάποιο ιδιαίτερο πρόβλημα, γιατί η μοτοσυκλέτα αυτή είναι και ελαφριά, είναι πολύ ελαφριά μοτοσυκλέτα και σε αίσθηση, αλλά και γενικά όταν καβαλάς πάνω ακόμα και σταματημένη είναι ελαφριά μοτοσυκλέτα. Παρότι στη ζυγαριά δεν είναι κάτω από 200 κιλά, έτσι, ξεπερνάει τα 210 κιλά με γεμάτο reservoir που είναι 20 λίτρα και δίνει μεγάλη αυτονομία, πάνω από 300 χιλιόμετρα, λόγω και της μικρής κατανάλωσης που ακόμα και όταν οδηγήσαμε πάρα πολύ γρήγορα δεν ξεπέρασε τα 6 λίτρα στα 100 στο κομπιούτερ και συνήθως λέει αλήθεια μέχρι στιγμής η Ducati σε ό,τι τεστ έχουμε κάνει στην Ελλάδα. Έχουμε κάνει αυτή τη στιγμή που μιλάμε τη μισή διαδρομή από τα 300 χιλιόμετρα, δηλαδή 150, σε δρόμους με στροφές, που και που είχαμε και γρήγορο ρυθμό. Αυτό που μας βγάζει σαν αίσθηση αυτή η μοτοσικλέτα είναι ότι είναι η απόλυτα ισορροπημένη on-off πιθανότατα και της αγοράς ολόκληρης. Δεν έχουμε οδηγήσει το απλό μοντέλο που λόγω τιμής είναι πιο ανταγωνιστικό και με μοτοσικλέτες φτηνότερες. Η έκδοση S ξεπερνάει τα 18.000 ευρώ, αλλά είναι για αυτούς που τα θέλουν όλα χωρίς την υπερβολή του μεγάλου κινητήρα των 1200 κυβικών. Δεν είναι αργή μοτοσικλέτα, ίσα ίσα. Έχει ακριβώς όση δύναμη θέλεις και επειδή είναι πλήρως εκμεταλλεύσιμη, αυτός ο κινητήρας είναι φανταστικός. Είναι πραγματικά ένας από τους καλύτερους V2 που έχει φτιάξει η Ducati για να οδηγεί στον δρόμο. Απίστευτα γλυκός, έχουν ρυθμίσει πάρα πολύ καλά τον ψεκασμό. Οπότε η μοτοσικλέτα αυτή είναι πλήρως εκμεταλλεύσιμη από θέμα δύναμης του κινητήρα. Είναι πολύ σωστά ζυγισμένο το πλαίσιο, έχει ελαφριά αίσθηση, αλλά ταυτόχρονα είναι και πάρα πολύ σταθερή. Δύσκολα να βρεις ένα σημείο που να πεις ότι θα μπορούσαν να το κάνουν κάτι καλύτερο. Γιατί ό,τι παράπονο είχαμε από το προηγούμενο μοντέλο το έχουν διορθώσει. Φυσικά με το κόστος της τιμής που έχει ανέβει σε σχέση με το βασικό μοντέλο. Αλλά μην ξεχνάτε ότι και το βασικό μοντέλο έχει αρκετές αλλαγές ουσίας, όπως ο συμπλέκτης, έχει αναβαθμισμένο και εκείνο εξοπλισμό, όχι όμως στο επίπεδο που βρίσκεται η έκδοση S. Πραγματικά η έκδοση S του Multistrada 950 είναι μια πλήρης μοτοσικλέτα για αυτούς που δεν έχουν το σκεπτικό mine is bigger.
Είναι μια μοτοσυκλέτα η οποία εκφράζει την έννοια on-off. Μοτοσυκλέτα που χρησιμοποιείς κάθε μέρα μες στην πόλη χωρίς να καίει υπερβολικά, λογικός κυβισμός, λογική υποδύναμη που μπορεί να εκμεταλλευτεί ο καθένας οποιοδήποτε στιγμή και σε τρομάζει. Έχει την πλάκα της, κάνει τις σούζες της, έχει τη σπορ συμπεριφορά που περιμένεις από μια Ducati. Δεν είναι μια μοτοσυκλέτα που πετά πολύ λίγο τη βαριέσαι από θέμα επιδόσεων. Έχει αυτό το κάτι παραπάνω, αλλά όλα είναι αρμονικά. Επιστρέφοντας στην Ελλάδα, το μόνο που απομένει είναι να επιβεβαιωθεί η θετική εικόνα που αποκομίσαμε από τους δρόμους της Ισπανίας οδηγώντας την Multistrada 950S και φυσικά να την υποβάλουμε στο μαρτύριο του Mega Test.